Στις 27 Δεκεμβρίου θα πραγματοποιηθεί η φετινή διοργάνωση του Σάντα Ραν στα Χανιά, που τα 3 προηγούμενα χρόνια συγκέντρωσαν περισσότερα από 75.000 ευρώ για τα φιλανθρωπικά ιδρύματα των Χανίων. Οι διοργανωτές είναι αισιόδοξοι πως οι συμμετοχές αυτή τη φορά θα ξεπεράσουν κάθε προηγούμενο και όλα τα έσοδα θα κατευθυνθούν στην ΕΛΕΠΑΠ, το ΚΙΦΑΠ Μεγαλόχαρη, το ΚΙΦΑΜΕΑ και το Σύλλογο Ορίζοντα. Αυτό που περιμένω και κάπως με ταράζει είναι που πλησιάζει Δεκέμβρη 27. Αυτό που περιμένω είναι εκείνη η ώρα, έστω κι αν έρθει φορά κι αν κάνει παγωνιά. Τα χρήματα δίνονται στο Σύλλογο Ορίζοντα, στην ΕΛΕΠΑΠ, στην ΚΙΦΑΠ Μεγαλόχαρη και στο ΚΙΦΑΜΕΑ. Έως τώρα στις 3 χρονιές έχουμε δώσει 75.000 ευρώ χάρη σε όλους εσάς. Είναι να έρθει η ώρα του Σάντα. Το event το οποίο έχει βοηθήσει τόσο πολύ τα ιδρύματα όσο καμία άλλη εκδήλωση στα Χανιά και δεν ξέρω και η ολόκληρη την Κρήτη αν υπάρχει προηγούμενο τέτοιο οικονομικό. Καλούμε και πάλι τους Χανιώτες να την αγκαλιάσουν αυτή την γιορτή που την έχουν ήδη αγκαλιάσει. Εδώ μιλάμε ότι είναι το τερπνό μετά του ωφελήμου. Δηλαδή, ναι μεν διασκεδάζει ο κόσμος, αλλά βοηθιόμαστε όλοι εμείς. Περιμένουμε όλους τους Χανιώτες να τρέξουν, είναι για καλό σκοπό και τους ευχαριστούμε προκαταβολικά. Σας καλούμε όλους να έρθετε, να διασκεδάσετε, να περάσετε καλά και χέρι-χέρι με τη βοήθεια αυτή που προσφέρετε σε όλα τα ιδρύματα της πόλης μας να πάμε μπροστά και να αντιμετωπίσουμε τις δύσκολες μέρες που έρχονται. Νομίζω ότι συμμετέχει κόσμος από όλη την Ελλάδα και τους ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό. Ευχαριστούμε και το Σάντα Ραν που μας κάνει την τιμή και αυτή τη χρονιά να μας ενισχύσει οικονομικά. Δεν γίνεται στα αστεία, θα γράψει ιστορία για 4η χρονιά. Είναι μια πρωτοποριακή πρωτοβουλία πανελλήνιας εμβέλειας που φιλοδοξούμε να έχει πανευρωπαϊκή χρειά. Και βέβαια η περιφέρεια Κρήτης και πόσο μάλλον η Περιφερειακή Ενότητα Χανίων δεν θα μπορούσε να είναι απούσα από μια τέτοια δράση. Χωρίς τον συνάνθρωπο είμαστε απάνθρωποι. Ως εκ τούτου συμμετέχουμε με όλες μας τις δυνάμεις στο μεγαλύτερο event των Χριστουγέννων και πιστεύουμε ότι με αυτόν τον τρόπο κάθε φορά θα γεννιέται για όλους τους ανθρώπους ένας νέος Χριστός. Το Σάντα Ραν πραγματοποιείται 27 Δεκεμβρίου. Έχει πολύ μεγάλη απήχηση φέτος. Θα ξεπεράσουμε πάλι, πιστεύουμε, τις 5.000 συμμετοχές. Παρακαλούμε τον κόσμο να έρθει όσο γίνεται πιο σύντομα να πάρει τη στολή του από εδώ, από τις 9 και 17, εντός της ΤΟΑΣ. Αυτό που περιμένω, αυτό που περιμένω.